τα πουλιά, οι οδηγοί και οι μεγάλοι οδηγοί για περισσότερο από 60 χρόνια ζουν στον τόπο μας τη μαγεία του οδηγικού παιχνιδιού μαζί με τα στελέχη τους. Αφού μια φορά οδηγός, πάντα οδηγός. Η πατρίδα μας έχει ταχθεί από τη μοίρα να είναι θεματοφύλακα της παγκόσμιας ελευθερίας. Κανένα άλλο έθνος δεν πέρασε στο διάβα της ιστορικής του διαδρομής τόσες και τέτοιες δοκιμασίες όσο στο ελληνικό και κανένα άλλο έθνος δεν έδειξε τόσο μεγάλη θέληση για να ζήσει. Η τιμή και η δόξα του σπίους του 21 είναι σίγουρο πως περνά μας από τη δική μας κοινωνική και πατριωτική στάση. Περνάει τώρα από μπροστά μας στο πρώτο δημοτικό σχολείο Ξυλοκάστρου. Οι μικροί μαθητές μέρες τώρα προετοίμαζαν τη συμμετοχή τους στην παρέλαση με τη βοήθεια των δασκάλων τους. Με υπερηφάνεια συνοδεύουν τη σημαία μας. Χειροκροτήστε τα. Όμως πρέπει να γνωρίζουν, να μάθουν την ιστορία του έθνους μας που διαδραματίστηκε 191 χρόνια πριν. Όλοι πρέπει να μην λησμονούμε την ιστορία μας. Γιατί οι λαοί που λησμονούν την ιστορία τους πάβουν να υπάρχουν. Η επέτειο της 25ης Μαρτίου είναι ένας φύλλος, ένα φωτεινό ορόσημο στην ελληνική μας ιστορία. Αυτόν τον λόγο θα σας πω, δεν έχω άλλον κανένα. Μεθύστε με το θάνατο κρασί του 21. Το ξύπνημα του ραγιά μπορεί να γίνει μέσα στα σχολιά και ο πατρόκος μας Επολός όργανε τη στραβωμένη πατρίδα και έφτιαχνε σχολιά. Τα σχολιά χτίστε, εκεί μένει ο Θεός της λευτεριάς. Χτίστε σχολιά για το λαό, γράμματα σ' όλους δώστε. Περνάει από μπροστά μας το τρίτο δημοτικό σχολείο Ξυλοκάστρου. Επιβραβεύστε την προσπάθειά τους με ένα θερμό χειροκρότημα. Όποιος το δίκαιο δεν παλεύει, θα ζει και θα πεθαίνει σαν ραγιάς. Έχουμε υποχρέωση να αγωνιστούμε και να φανούμε τάξη της ιστορίας μας. Να δεχτούμε ελληνικοί Έλληνες. Μην φοβηθούμε το πλήθος των εχθρών. Είμαστε λίγοι, αλλά είναι μεγάλος ο Θεός που μας προστατεύει. Δεν είμαστε λίγοι απέναντι στο πλήθος των εχθρών, παρηγοριόμαστε με έναν τρόπο. Πάντα οι ολίγοι αποφασίζουν να πεθάνουν για την ελευθεριά και την πατρίδα. Μη σκιάζεστε τα σκότη. Η ελευθεριά σαν της αυγής στο πεγκοβόλο αστέρι της νύχτας στο ξημέρωμα θα φέρει.